Φίλοι και φίλες, κυρίες και κύριοι, για την διαδικτυακή εκπομπή γαστρονομίας και πολιτισμού Γεύσεις Κρήτης των Χανιώτικων Νέων, Γιάννης Κάκανος. Χρόνια πολλά, καθοδόν για ένα ορεινό μικρό σήμερα σε πληθυσμό χωριό νοτιοδυτικά της Περιφερειακής Ενότητας Χανίων, τη Σκλαβοπούλα, της πρώην επαρχίας Σελήνου και σήμερα της Δημοτικής Περιφέρειας Καντάνου Σελήνου, χτισμένη σε υψόμετρο 640 μέτρα έως 700, θα επισκεφτούμε όπου δύο καλές νοικοκυρές συμμετέχουν στην εκπομπή μας. Η Σκλαβοπούλα, όπως και όλα σχεδόν τα ορεινά χωριά, είχαν κάποτε αρκετούς κατοίκους, αλλά δυστυχώς στα μεταγενέστερα χρόνια, αμέσως μετά τον εμφύλιο πόλεμο που δυστυχώς έπληξε τη χώρα με περισσότερες δυστυχίες από αυτές που άφησε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, οι κάτοικοι από τα χωριά άρχισαν να αναζητούν μια καλύτερη ζωή, μεταναστεύοντας στο εξωτερικό και πολλοί άλλοι σε διάφορες άλλες περιοχές, κυρίως όμως σε πόλεις. Η Σκλαβοπούλα λοιπόν με τις 7 γειτονιές της, μία από αυτές φέρει την ονομασία Μικρά Σφακιά, πριν από τη γερμανική κατοχή είχε πάνω από 300 κατοίκους, με τους περισσότερους να προέρχονται από πολύτεκνες οικογένειες. Σήμερα στο χωριό μένουν μόνιμα 15 κάτοικοι, αλλά κάθε καλοκαίρι η Σκλαβοπούλα σφίζει από ζωή, καθώς έρχονται για διακοπές αρκετοί παλιοί κάτοικοι και απόγονοι ανθρώπων που έφυγαν από τη ζωή, περιποιώντας έτσι τις πατρογονικές περιουσίες και συμμετέχοντας σε διάφορες εκδηλώσεις. Η απόσταση της Σκλαβοπούλας από τα Χανιά μέσω Παλαιόχωρας και Κουντούρας είναι περίπου 92 χιλιόμετρα, ενώ μέσω Στροβλών που προτιμήσαμε να πάμε εμείς η διαδρομή είναι λίγα χιλιόμετρα μικρότερη. Στο χωριό θα συμμετέχουν δύο καλές νοικοκυρές για την 26η και 27η κατά σειρά βιντεοσκόπηση της εκπομπή μας για το 2025. Πάμε να τις γνωρίσουμε και να μας ξεναγήσει στο χωριό ο δραστήριος πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Στράτος Πουμπλάκης. Ήρθαμε στο όμορφο χωριό σας. Τι μου κάνετε? Καλώς ήρθατε. Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Υγεία. Ένα δωράκι φέραμε τα Χανιώτικα Νέα. Να είστε καλά. Εδώ πέρα θα δείτε κάτι βασιλικούς που μου έδωσε ένας καλός γείτονας από τα Χανιά, ο Αλέκος Αυγουστάκης, για το χωριό σας. Να μείνει όλο το χωριό. Και ψωμάκι από τον Ζηλόφουνο των Παχιανών. Τι μου κάνετε? Καλά είστε? Υγεία και χαρά. Ευχαριστώ επίσης, να είστε Κυρία καλά. Σοφία. Σας ευχαριστούμε πάρα Μία από πολύ. τις δύο Καλώς μανίες. ήρθατε στο χωριό. Καλώς σας βρήκαμε, να είστε καλά. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα μας μαγειρέψετε. Κυρία Σοφία, τι καλό θα μας ετοιμάσετε εσείς? Καλώς ήρθατε στο χωριό μας κατά Καλώς σας βρήκαμε κυρία Σοφία. Είχα χρόνια να έρθω στη Σκλαβοπούλα και είναι μεγάλη η χαρά μου που αποδεχτήκατε την πρότασή μας. Μας τιμηθήκατε και ήρθατε. Ναι. Λοιπόν, εγώ θα σας ψήσω κοτόπουλο με μπάμιες. Κοτόπουλο με μπάμιες λοιπόν. Ναι. Το κρεατάκι, το κοτόπουλο, το έχω προετοιμάσει στο σπίτι μου λίγο. Λόγω συντομίας λοιπόν. Ναι, για συντομία. Τι ακριβώς έχετε κάνει στη διαδικασία? Ναι, θα σας πω τώρα. Έχω βάλει το λαδάκι. Μετά βάζω το κοτόπουλο, το κρεμμύδι, το σκόρδο, τα τσιγαρίζω λίγο και μετά τα σβήνω με κρασάκι. Με κρασάκι λοιπόν, ναι, έτσι. Με κρασάκι. Μετά βάζω την ντομάτα, το μπερτέ και τα αφήνω πάλι λίγο να πιει το ζουμάκι του, αλλά τα αφήνω από σιγά σιγά να βράσει. Όχι να βράζει χλου. Και θέλει γύρω στη 1 ώρα. Ναι, και θέλει. Αυτό είναι τα κοτόπουλα τα αγοραστά και δεν θέλουν πολλή ώρα. Δεν θέλει πολλή ώρα. Θέλουν λίγη ώρα. Μάλιστα. Και να ψιστούν οι μπάνες. Και άμα είναι μεσοψημένο το κοτόπουλο, το τσιτώνω λίγο με το πυρούρι να δω. Όπως είναι τώρα δηλαδή. Όπως είναι τώρα, βάζω τις μπάνες. Βάζω τις μπάνιες,
Τις μπάμιες τις έχω βάλει σε ξύδι, σε αλάτι και σε νερό. Ναι. Θα τις σουρώσουμε στο σουρωτήρι να μην έχουν πολλά νερά. Μετά θα τις βάλω εδώ στο τσικάρι, θα τις ανακατέψω μία φορά μόνο. Μάλιστα. Όχι άλλη. Και θα ξαναγγίξω. Ναι. Μόνο που θα κάνω το τσικάρι λίγο έτσι. Ναι. Για να μην κολλήσουν στο πάτο. Κάθε νοικοκυρέα έχει την τεχνική της. Ναι. Πάμε λοιπόν να δούμε και τη διαδικασία με τις μπάμιες. Τώρα βγάλαμε τις μπάμιες από το αλάτι και από το ξύδι. Μάλιστα. Τις βάλαμε στο σουρωτήρι και σουρώσανε λίγο για να φύγουν τα ζουμιά τα πολλά. Και τώρα τις βάλαμε στο τσικάρι. Ωραία λοιπόν. Να βράσουν με το κοτόπουλο. Ορίστε. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα που έχεις το τσικάρι εδώ. Θα κάνουμε και το ανακάτεμα. Θα ανακατέψουμε τώρα έτσι λίγο. Ναι. Για να βγουν μαζί με το κοτόπουλο, να μυρίσουνε. Και σε πόση ώρα θα είναι έτοιμο το φαγητό? 4 λεπτά ούτε. Ωραιότατα λοιπόν. Θαλασσινό αλάτι λοιπόν. Αλάτι. Εντάξει. Λίγο πιπέρι. Λίγο πιπεράκι. Και σε λίγη ώρα το φαγητό είναι έτοιμο. Μια χαρά. Εντάξει είμαστε τώρα. Φίλοι και φίλες, μέχρι να ετοιμαστούν τα φαγητά από τις νοικοκυρές, έχουμε μια πλούσια περιποίηση με διάφορα εδέσματα γλυκά. Είναι φιλόξενο αυτό το χωριό. Είναι ένα χωριό που το είχα πάντα στην καρδιά μου μέσα, το αγαπούσα και σήμερα μετά από πολλά χρόνια που μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία νιώθω πραγματικά υπέροχα. Έχω δίπλα μου τον πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου, παλιό φίλο το Στράτο το Μπουμπλάκη, ο οποίος θα μας εξηγήσει την ιστορία του χωριού και τις γειτονιές του. Κύριε Στράτο, είμαστε στα Μικρά Σφακιά. Βλέπουμε μπροστά μας ένα σπίτι εγκαταλελειμμένο μεν, αλλά και μία πλάκα που λέει «Τα Σφακιά Σελήνου σε ανάμνηση του γεγονότος της ηλεκτροδότησης, υδροδότησης και τηλεφωνικής σύνδεσης που έγινε επί κυβέρνησης Ανδρέα Παπανδρέου». Έστησαν αυτή την πλάκα 8 Μάη 1986. Δηλαδή το 86 είστε το ρεύμα εδώ και το νερό. Ναι, αυτό... Το νερό... Τότε πώς μένανε στο χωριό, στη γειτονιά αυτή? Τότε μένανε 3 οικογένειες. 3 οικογένειες. Και λίγα χρόνια αργότερα εγκαταλείφθηκε το χωριό, η γειτονιά. Μετά 20 χρόνια ναι. Εγκαταλείφθηκε δυστυχώς το χωριό. Και δεν μένει κανένας. Και δεν μένει κανένας. Κύριε Στράτο, στα Μικρά Σφακιά λοιπόν, για πέστε μας όμως, γιατί υπήρχε και άλλη μια γειτονιά εδώ της Σκλαβοπούλας που είχε ιστορία, αλλά είναι χρόνια εγκαταλελειμμένη. Λίγα χιλιόμετρα από εδώ υπάρχει η γειτονιά της Ζούζες, η οποία έχει εγκαταλειφθεί από την δεκαετία του 30, αλλά τη διάρκεια της κατοχής, επειδή δεν υπήρχε πρόσβαση, φιλοξενήθηκαν οι Νεοζηλανδοί κατά την υποχώρηση των συμμάχων. Και ένα ακόμα παλιό αρχοντικό εγκαταλελειμμένο. Αυτό το σπίτι και το διπλανό που βλέπουμε είναι των Κλονιζάκηδων, είναι των προγόνων του Ιωάννη Κλονιζάκη, πρώην δήμαρχου Χανίων και αντιστασιακού κατά την διάρκεια της 7χρονης δικτατορίας στην Ελλάδα. Φίλε Γιάννη Περάκη, μίλησέ μας τι πρόβλημα έχει το χωριό σχετικά με το δρόμο για το Λαφωνήσι. Ο δρόμος, όπως ξέρετε, είναι το πιο σημαντικό αυτή τη στιγμή για το Δυτικό Σέλινο και πρέπει πάση θυσία να φτιαχτεί το συντομότερο. Έχει μπει σε ένα πρόγραμμα από ό,τι ακούω από το Δήμο, αλλά να επισπευθεί ας πούμε το θέμα όσο γίνεται πιο σύντομα, γιατί βοηθάει και τον τουρισμό, βοηθάει και το... Σας το εύχομαι. Καλό υπόλοιπο καλοκαιριού και πάλι χρόνια πολλά. Καλά να είστε. Λοιπόν, ο δρόμος Σκλαβοπούλα Λαφωνήσι είναι 13 χιλιόμετρα. Έχουν φτιαχτεί τα 5,5 χιλιόμετρα. Τα υπόλοιπα 6,5 πρέπει να φτιαχτούν για να έχουμε πιο εύκολη πρόσβαση από το Λαφωνήσι προς τη Σκλαβοπούλα και από τη Σκλαβοπούλα προς το Λαφωνήσι. Και το κοτόπουλο με τις μπάμιες της κυρίας Σοφίας είναι έτοιμο για σερβίρισμα. Το τραπέζι αρχίζει να στρώνεται. Οι νοικοκυρές έχουν και βοηθούς άξιες κοπέλες. Το τραπέζι στρώθηκε. Η κυρία Σοφία μαγείρεψε το κοτόπουλο με τις μπάμιες και ήρθε η ώρα της δοκιμής, της γευσηγνωσίας. Σκλαβοπούλα λοιπόν. Φίλοι και φίλες, στην όμορφη φιλόξενη Σκλαβοπούλα
Θα γιορτούμε λοιπόν από την κυρία Σοφία το νόστιμο φαγητό που έφτιαξε, κοτόπουλο με μπάμιες. Λοιπόν, στην υγεία της παρέας μας, στην υγεία της κυρίας Σοφίας, να είστε καλά, να είστε καλά. Καλές επιτυχίες στο χωριό σας λοιπόν. Να είστε καλά κύριε Σοφία. Το επεισόδιο αυτό θα παίξει στις 29 Αυγούστου και το δεύτερο μέρος στις 5 Σεπτεμβρίου. Και πάλι στην υγειά μας, να είμαστε καλά, στην υγειά σας και εσάς. Υγειά σας και σε εσάς.